Γεια σου! Hello! Καλώς ήρθες! Welcome! I'm Maria Georgiou and together we are going to learn Greek. Today we are in a vineyard in Lamia and we will talk about grape harvest and the culture about it in Greece. Είμαστε στον αμπελώνα στη Λαμία, στην Ανθήλη και θα μιλήσουμε για τον τρίγο και την κουλτούρα του στην Ελλάδα. Ο τρίγος χαρακτηρίζει το Σεπτέμβριο στην Ελλάδα. Σημαίνει το μάζεμα των σταφυλιών όταν είναι έτοιμα και την επεξεργασία τους για να γίνουν κρασί και τσίπουρο στο μέλλον. Έχουμε λευκά σταφύλια και κόκκινα σταφύλια. Θα γίνουν αναλόγως λευκό και κόκκινο κρασί. Το καραφάκι μου. Ένα καραφάκι, ένα μισό κιλό κρασί, παρακαλώ, λέμε. Το κρασί τα αγαπώ γιατί έχει νοστιμάδα, γι' αυτό το πίνει ο λαός σε όλη την Ελλάδα. Το τσίπουρο είναι αποτέλεσμα απόσταξης. Για τον τρίγο παίζει ρόλο η ωριμότητα των σταφυλιών. Τα μαζεύουνε οι εργάτες, τα βάζουνε σε μεγάλα καλάθια και τα μεταφέρουνε στο εινοποιείο για να γίνουν κρασί. Στο εινοποιείο, στη συνέχεια, τις ρόγες των σταφυλιών τις βάζουμε στον σπαστήρα σταφυλιών. Στο παρελθόν, οι άνθρωποι πατούσαν τα σταφύλια με τα πόδια. Αυτό ήτανε μία οικογενειακή δραστηριότητα. Το πάτημα των σταφυλιών. Από τον σπαστήρα σταφυλιών βγαίνει ένα προϊόν που περιέχει τον μούστο και τις φλούδες των σταφυλιών. Αυτό περιμένει μία μέρα περίπου, ανάλογα με το χρώμα που θέλουμε να έχει το κρασί, και από εκεί βγάζουμε το μούστο και τον τοποθετούμε σε ειδικές δεξαμενές. Παλιά, στην Ελλάδα, η κάθε οικογένεια είχε κάποια αμπέλια και παρήγαγε το δικό της κρασί και τσίπουρο για τη δική της κατανάλωση. Σήμερα, οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν αμπέλια, ούτε τον χρόνο να ασχοληθούν με αυτά. Η φροντίδα του αμπελιού είναι επίπονη και χρονοβόρα. Σήμερα, άνθρωποι με μεράκι και αγάπη για το σταφύλι και το κρασί και το τσίπουρο ασχολούνται με την καλλιέργεια, την επεξεργασία και την παραγωγή κρασιού και τσίπουρου. Πλέον, με σύγχρονα μέσα και τη βοήθεια της τεχνολογίας. Στις ειδικές δεξαμενές που ήταν ο μούστος, μετά από μικρό χρονικό διάστημα βγάζουμε τον μούστο, δηλαδή τον χυμό του σταφυλιού, και μπορούμε να τον πιούμε, αλλά τον χρησιμοποιούμε για παραγωγή άλλων προϊόντων που είναι χαρακτηριστικά του Σεπτεμβρίου και μυρίζουν μαμά. Τα μουστοκούλουρα, κουλούρια με μούστο. Τη μουσταλευριά, μία κρέμα με μούστο και αλεύρι που την στολίζουμε με κανέλα και καρύδια. Μπορούμε να φτιάξουμε και μουστολούκουμα. Στις ειδικές δεξαμενές ο μούστος βράζει με τις συμβουλές των εινολόγων ανάλογα με το κρασί που θέλουμε να παράγουμε. Αφού τελειώσει η βράση του μούστου, οι ειδικές δεξαμενές αυτές κλείνονται αεροστεγώς για να γίνει το κρασί σε 40 περίπου μέρες. Μετά, το κρασί μας είναι έτοιμο και πάμε στην εμφιάλωση. Δηλαδή, το βάζουμε
σε μπουκάλια. Αυτό είναι μπουκάλι τσίπουρου. Εδώ. Ή το κρασί διατίθεται χύμα. Στις ταβέρνες στην Ελλάδα, συνήθως παραγγέλνουμε χύμα κρασί σε καραφάκι. Μερικές φορές έχουν δική τους παραγωγή. Δοκιμάστε τα τοπικά κρασιά όταν επισκέφτεστε την Ελλάδα. Οι φλούδες που μας είχαν μείνει πιο πριν, μαζί με λίγο μούστο, το Νοέμβριο γίνονται το τσίπουρο. Στην Ελλάδα το Σεπτέμβριο είναι η γιορτή του σταφυλιού, η γιορτή του κρασιού, η γιορτή του τσίπουρου. Σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας με πανηγύρια και δραστηριότητες. Στην Ελλάδα το κρασί είναι φθηνό και άφθονο. Μπορούμε βέβαια να βρούμε και πιο επιλεγμένα, εμφιαλωμένα κρασιά ειδικών τύπων. Η χώρα σου παράγει κρασί? Ποιο κρασί είναι δημοφιλές στη χώρα σου? Let me know in the comments below. Στην υγεία σας. These videos take effort, time and love. The love is from me, like we say in Greece. If you can, consider supporting me on Patreon. Like, share and comment. Don't forget to subscribe for more videos just like this. Follow me on social media for a window in Greek language and culture. Below, you can find the proposed exercises you can do based on this video. Ευχαριστώ που ήρθες. Thank you for coming. Τα λέμε. See you.